Θα δούμε τώρα έναν οδηγό για το Subdiv Workshop με 2-3 βασικά πραγματάκια. Πώς να συγχρονίζουμε υπότιτλους. Λοιπόν, πολύ πιθανό όταν το ανοίξετε να τα βγάζει έτσι τους χαρακτήρες. Θα κάνετε αυτό. Greek. Τώρα, πριν κάνετε οτιδήποτε επεμβείτε στις γραμμές, μια πρώτη κίνηση είναι από εδώ πέρα. Δηλαδή μπορεί να είναι διαφορετικό frame rate και η ταινία να είναι άλλο frame rate. Δηλαδή κάντε αυτό, τρέξτε την ταινία να δείτε άμα συγχρονίζονται. Να είναι και η ταινία. Previously on Lost. Δεν συγχρονίζονται. Ή το αντίστροφο. Ή ακόμα και έτσι. Δηλαδή υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Το αφήνουμε τώρα έτσι. Δεν συγχρονίζονται. Πάμε στην πρώτη γραμμή. Κάνουμε κλικ. Και πάμε την μπάρα πίσω να ξεκινήσει η ταινία. Πρέπει να περιμένουμε πότε θα πει στα προηγούμενα επεισόδια. Previously on Lost. Πατάμε pause πριν το πει. Είμαστε στην πρώτη γραμμή και κάνουμε τα πλήκτρα Ctrl συν 1. Αυτή η συντόμευση. Δεν γράφει τίποτα, όμως το πατάμε. Πάμε τώρα στην τελευταία γραμμή και πάμε την ταινία προς το τέλος. Been baptized. And does that mean that if you do it to Aaron and και θα περιμένουμε πότε θα φτάσει στη τελευταία γραμμή. We wouldn't be together. Τώρα είναι εδώ. Nothing. Πατάμε pause πριν το πει. Κλικάρουμε στη τελευταία γραμμή και τώρα πατάμε Ctrl συν 2. Ρωτάει κάτι, επιλέγουμε yes και τώρα είναι συγχρονισμένη. On Lost. Φαίνεται εδώ. Charlie, I was hoping you could speak to Claire for me. Φαίνεται στη μέση. Put in a good word. Done it, Kate said. Έτσι. Θα τους χαλάσω τώρα πάλι χρονικά να δούμε έναν άλλο τρόπο. Επίσης όταν τους επιλέξουμε όλους μαζί με Ctrl και Α, πατώντας τα πλήκτρα Ctrl Shift H ή Ctrl Shift και N, τους πηγαίνει μπροστά ή πίσω όλους μαζί. Αυτό φυσικά μπορεί να γίνει και σε μια γραμμή ξεχωριστά. Τους πάω τώρα όλους μπροστά να μπερδευτούν. Τώρα πάμε πάλι στην πρώτη γραμμή. Πριν το πει επιλέγουμε αυτό και θα τους συγχρονίσει όλους σε σχέση με την πρώτη γραμμή. Είναι σαν αυτό που κάναμε δηλαδή με το Ctrl και 1 ή Ctrl και 2, αλλά πολύ πιο απλά. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Έτσι, βλέπετε. Something wrong, Charlie. Apart from me losing my mind, no, everything's just peachy. Don't make it. Και ένας άλλος τρόπος υπάρχει με αυτή τη συντόμευση που έλεγα Ctrl Shift και H. Καταρχήν Ctrl και Α τους επιλέγει όλους μαζί. Θα τους πάω τώρα λίγο μπροστά. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση κάποια ταινία να έχει την διαφορά χρονικά για 5 δευτερόλεπτα, αλλά αυτό να γίνεται και στην αρχή μέχρι το τέλος. Οπότε μπορεί να γίνει το εξής. Τρέχουμε την ταινία. Previously on Lost. Έπρεπε να το πει τώρα. The plane was loaded with heroin. He said he found it. Το λέει μετά από 8 δευτερόλεπτα. Οπότε τι κάνουμε? Τους επιλέγουμε όλους και πατάμε Ctrl Shift και N, όπως λέμε Νίκος, και βλέπετε τους πηγαίνει σιγά σιγά πίσω όλους μαζί όμως. Αυτό δηλαδή μπορεί να γίνει χειροκίνητα για να τους φέρουμε. Previously on Lost. Τώρα μπορεί να θέλει λίγα κλάσματα πίσω. Ξανά.
Previously on Lost. Και πάλι The plane was loaded with heroin. You do need to shake. Αυτά, αφού τελειώσετε, file, save as ή save, και το format είναι το κλασικό. Subrip, αυτό.